Αυτά είναι κάποια γυάλινα στολίδια που δεν θα τα ξεβγάλω όλα, τέλος πάντων δεν θα τα βγάλω όλα από τα αλουμινόχαρτονα επειδή είναι αρκετά, 3 βασικά είναι μόνο. Αυτό τέλος πάντων τώρα που έχει ισχύει πριν να κόψα λογικά τον ίδιο. Και τελευταία κούτα που θέλετε να δείτε τι έχει μέσα. Ωραία, πάμε να δούμε τι έχει μέσα αυτή η κούτα. Είναι γεμάτη. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποια πράγματα. Πρώτα να έχει αυτό το ωραίο. Αυτό, ναι. Λοιπόν, έχουμε αυτό που είναι πάρα πολύ ωραίο για διακόσμηση και μπορώ να το χρησιμοποιήσω για background. Κάπου. Ναι, λοιπόν, έχουμε αυτό που είναι για δεντράκι, μικρό, δεν είναι για μεγάλο δέντρο. Και ένα και το μικρό δεντράκι που είναι δικό μου βέβαια. Ποιο είναι έτονα, φυσικά. Μόνο εγώ έχω τέτοια μικροσκοπικά πραγματάκια. Να το είναι. Συγγνώμη για το background που είναι εντελώς απέσιο, αλλά ναι. Έχει φωτάκια. Δεν ξέρω τι χρώμα είναι, αυτό πρέπει να είναι τα άσπρα. Αλλά συνήθως άσπρα βάζει. Όχι, και δείχνει και ένα στολιδάκι εδώ. Κάπως έχει διασφυξωθεί η δυστυχώς. Που είναι αυτό και έχουμε άλλα 3-4 εδώ. Αυτό το έχουμε εδώ και 4 χρόνια περίπου. Και δεν το έχουμε ακόμα ανάβει. Αλλάζει τέλος πάντων χρώματα. Και ακόμα ανάβει. Αυτό εδώ πέρα το αρκουδάκι που είναι so cute, very cute, είναι πολικό αρκουδάκι και έχει έτσι δερματάκι που είναι και αυτός ο Άι Βασιλάκος που έχει πάρα πολύ βαριά πόδια. Ο σκούφος του είναι λίγο πρωτότυπος. Έχουμε και αυτόν που ναι, είναι κοντός και ψηλός και κοντός και ψηλός που μου το χάσω πάρα πολύ. Λοιπόν, εδώ μέσα έχουμε πάρα πολλά μικρά στολιδάκια. Όταν πήγαινα, γιατί τώρα πάω στο 10ο, δεν σας λέω πού. Λοιπόν, πάρε αυτό. Βέβαια δεν μυρίζει τώρα κανέλα. Πολύ λίγο μυρίζει βασικά. Και έχει τέλεια μικρά μαγάκια. Διάφορα. Αγαπημένα μου. Ταραν, ταράκι. Και τέλος. Δεν έχει πλέον νεράκι μέσα. Έχει εξατμιστεί. Και έχει στραβώσει και όλο αυτό το γραμματίδιο που έχει μέσα. Και το είδα. Αυτό ήταν από το τζάμ. Άντε το. Πάρτε στο κούκκαλο. Πάρτε στο κούκκαλο. Κάπου εδώ το κανάλι. Λοιπόν, πάμε να στολίσουμε this στο επόμενο βίντεο. Έχει δεύτερο μέρος, τώρα θα το ανεβάσω μετά από αυτό το like. Α, και έχει και αυτό εδώ, θα σας το δείξω, που είναι μισό πεθαμένο, τόση ώρα το φόραγα.